Κύριε Πρόεδρε, κύριοι της Διοίκησης, κύριοι Διευθυντές, κύριοι Μέτοχοι, συναδέλφιστες και συνάδελφοι. Χαιρετίζω τη σημερινή Γενική Συνέλευση των Μετόχων με την αγωνία των χιλιάδων εργαζομένων του ομίλου ΔΕΗ για το μέλλον. Μιλώ έχοντας στη σκέψη μου τους συναδέλφους μας που αυτή τη στιγμή εργάζονται σκληρά, είτε επισκευάζοντας μια βλάβη, είτε βρίσκονται στα ορυχεία, είτε προσπαθούν να εξυπηρετήσουν έναν πολίτη. Οι χιλιάδες συναδελφοί μας περιμένουν από εμάς απαντήσεις και θέσεις. Αξιώνουν διαδικασίες δημοκρατικού διαλόγου και απαιτούν ένα συνδικάτο που θα προασπίζει τα δικαιώματά τους και ειδικά το δικαίωμά τους στη δουλειά. Βρισκόμαστε στην πιο κρίσιμη περίοδο της ΔΕΗ και δεν είναι μόνο ότι απειλείται η ύπαρξή της. Αυτό που κινδυνεύει είναι μια διαδρομή σημαντικής, καθοριστικής προσφοράς της εταιρείας στην οικονομία και την ανάπτυξη της χώρας. Αυτή η πορεία των 60 και πλέον χρόνων κινδυνεύει να διακοπεί από τη διάλυση του ομίλου που προωθεί η κυβέρνηση. Ο σχεδιασμός για την πώληση του ΑΔΜΙΕ, η προετοιμασία για τη δημιουργία της μικρής ΔΕΗ βρίσκονται μπροστά μας και αναδεικνύουν με ένταση την απαράδεκτη αιμονή της κυβέρνησης να εκποιήσει στρατηγικού χαρακτήρα υποδομές. Να αποσπάσει αυτό το δημόσιο και να εκχωρήσει στους ιδιώτες κρίσιμης σημασίας τομείς της οικονομίας. Και μάλιστα η κυβέρνηση προχωρά σε αυτόν τον καταστροφικό σχεδιασμό όταν σε πολλές περιπτώσεις υπάρχει μια αντίστροφη πορεία. Όταν δηλαδή σε αρκετές ευρωπαϊκές χώρες καταγράφεται μια προσπάθεια επιστροφής ιδιωτικοποιημένων επιχειρήσεων κάτω από δημόσιο έλεγχο. Όταν επίσης είναι γεγονός ότι στην πλειοψηφία των κρατών της Ευρωπαϊκής Ένωσης τα βασικά δίκτυα, όπως είναι τα δίκτυα μεταφοράς του ΑΔΜΙΕ, είναι υπό δημόσιο έλεγχο. Αλλά και η προσπάθεια δημιουργίας μιας νέας εταιρείας που θα αποσπαστεί από τον κορμό της ΔΕΗ για να απολυθεί έχει ανάλογο χαρακτήρα. Αλήθεια, ποιος πιστεύει μέσα σε αυτή την αίθουσα ότι η δημιουργία αυτής της εταιρείας δεν θα προκαλέσει την κατάρρευση της ΔΕΗ? Πώς θα μπορέσει να λειτουργήσει μια εταιρεία όταν θα έχουν αφαιρέσει σύγχρονες μονάδες, λιγνητικές και φυσικού αερίου, σύγχρονα υδροηλεκτρικά, ορυχεία λιγνίτη, ενώ θα πυρκοδοτήσουν και με το 30% της πελατειακής της βάσης? Είναι βέβαιο ότι τα αποτελέσματα αυτών των επιλογών θα είναι καταστροφικά για τη μεγαλύτερη επιχείρηση της χώρας και θα έχουν βαρύτατες συνέπειες τόσο για τους καταναλωτές όσο και για την ελληνική κοινωνία συνολικότερα. Ζητήσαμε δημόσια και προκαλέσαμε την κυβέρνηση να απαντήσει πιστικά και να αιτιολογήσει την αναγκαιότητα ιδιωτικοποίηση του ομίλου ΔΕΗ. Γίνεται για οικονομικούς λόγους? Ποιο οικονομικό μέγεθος μπορεί να συγκριθεί με την εκποίηση στρατηγικής επιχείρησης για τη χώρα? Γίνεται για απελευθέρωση της αγοράς ηλεκτρικής ενέργειας? Γνωρίζουμε πολύ καλά ότι με μια σειρά νόμους η απελευθέρωση έχει γίνει. Γίνεται για ανταγωνισμό της αγοράς? Γίνεται για ίση μεταχείριση με πρόσβαση στο λιγνίτη, αφού έχουν πάρει άδειες για εκμετάλλευση ορυχείων? Άδειες για κατασκευή μονάδων, γιατί δεν επενδύουν? Πρόκειται για νέες επενδύσεις, νέες θέσεις εργασίας? Γίνεται για το συμφέρον του καταναλωτή? Δυστυχώς δεν υπάρχει απάντηση. Και πώς να υπάρχει όταν τα σκεπτικά, τα σχέδια και οι αποφάσεις τους κινούνται σε άλλο δρόμο, έχοντας κοινή συνισταμένη με οικονομικά συμφέροντα? Υπάρχει σκάνδαλο σε εξέλιξη? Ναι ή όχι? Και όταν μιλάμε για ενεργειακή αγορά, υπάρχει για παράδειγμα μεγαλύτερο σκάνδαλο από τα φωτοβολταϊκά? Όταν μιλούσαμε μόνο για ωφέλη της καθαρής ενέργειας,
επιδοτώντας τα φωτοβολταϊκά με ποσά πέρα κάθε λογικής και χωρίς προηγούμενο σε καμιά άλλη χώρα, δεν προβληματιστήκαμε καθόλου για το αν αυτή μας η πολιτική ήταν βιώσιμη και για το πώς θα επηρέαζε το κόστος της ηλεκτρικής ενέργειας. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Μέτοχε, τα κίνητρα της παρέμβασης της ΓΕΝΟΠ είναι αληθινά και πηγάζουν από το ενδιαφέρον, την αγωνία και τον προβληματισμό για την επόμενη μέρα για την επιχείρηση και τους εργαζόμενους. Η ΓΕΝΟΠ, τα σωματεία και οι εργαζόμενοι έχουν καθήκον και υποχρέωση να σταθούν εμπόδιο στα κυβερνητικά σχέδια ιδιωτικοποίησης του ομίλου ΔΕΗ. Οδηγούμαστε στο δρόμο της σύγκρουσης και για έναν επιπλέον λόγο. Σε καμιά περίπτωση δεν θα συνδέσουμε το όνομά μας με το ξεπούλημα της ΔΕΗ. Σας καλούμε και εσάς να μην επιτρέψετε τον εαυτό σας να μείνει στην ιστορία ως η μοναδική διοίκηση ειδικού σκοπού που ανέλαβε τη ΔΕΗ με μοναδική αποστολή την εκποίηση και το ξεπούλημα του ομίλου ΔΕΗ. Σήμερα αντιμετωπίζουμε ένα πολιτικό και επιχειρηματικό παιχνίδι. Ένα στημένο παιχνίδι που εξελίσσεται γύρω από τη ΔΕΗ με λία αρκετών δισεκατομμυρίων ευρώ. Το παιχνίδι της απελευθέρωσης και του ανταγωνισμού της ηλεκτρικής ενέργειας είναι στημένο σε βάρος της ΔΕΗ. Μιλάνε για ανταγωνιστική αγορά, αλλά δεν θέλουν τη ΔΕΗ στα πόδια τους. Είναι πόδιο στα σχέδιά τους, που δεν είναι τίποτα άλλο παρά η δημιουργία καρτέλ ενέργειας. Έχουμε το δικαίωμα να συμμετέχουμε σε ένα σικέ παιχνίδι που είναι η διάλυση της ΔΕΗ. Έχουμε το δικαίωμα να εγκαταλείψουμε το ενδιαφέρον και την ευθύνη προστασίας και υπεράσπισης της ΔΕΗ από κάθε λογής αρπακτικά που έχουν περικυκλώσει τον όμιλο ΔΕΗ. Έχουμε το δικαίωμα να μετατρέψουμε το γίγοντα σε νάνο, παραχωρώντας το 30% από το χαρτοφυλάκιό του. Έχουμε το δικαίωμα να θυσιάσουμε τη ΔΕΗ ως άλλη ηφηγένεια. Για ποιο λόγο και ποιο σκοπό? Έχουμε το δικαίωμα να συμφωνήσουμε στον τεμαχισμό και να παραχωρήσουμε, να δωρήσουμε και να επιτρέψουμε να δημιουργηθεί μια νέα καθετοποιημένη εταιρεία βγαλμένη από τα σπλάχνα της ΔΕΗ. Μπορεί ένα δημόσιο αγαθό και μια δημόσια επιχείρηση να αποτιμηθεί με όρους χρηματιστηριακούς και όρους αγοράς? Έχουμε το δικαίωμα, εργαζόμενοι και διοίκηση, να υπακούμε στις κυβερνητικές επιλογές, να υλοποιούμε αποφάσεις αντίθετες με τα συμφέροντα της ΔΕΗ? Τότε ποιος είναι ο ρόλος και η αποστολή μας? Είναι δυνατόν να εκφράζουν τη διαφωνία τους, όχι δημόσια, και από την άλλη να λένε ότι είναι υποχρεωμένοι να πειθαρχήσουν? Είναι δυνατόν να συμμετέχουμε στην εκποίηση της ναυαρχίδας της εθνικής οικονομίας? Η ΔΕΗ είναι εθνική υπόθεση, ναι ή όχι? Μπορούμε να δεχτούμε την κυβερνητική προπαγάνδα ότι η ιδιωτικοποίηση του ομίλου ΔΕΗ γίνεται με βάση το εθνικό συμφέρον? Αλήθεια, ποιο είναι το εθνικό συμφέρον με το ξεπούλημα της ΔΕΗ? Πώς προσδιορίζεται και ποιοι το προσδιορίζουν και με ποια εντολή? Ποιοι είναι εκείνοι που ενδιαφέρονται για το εθνικό συμφέρον όταν οι ίδιοι υποθήκευσαν τη χώρα μας μέσα από μνημόνια, εκτελώντας υπάκουα και πειθαρχημένα αποφάσεις των τοκογλύφων κερδοσκόπων τραπεζιτών οικονομικών συμφερόντων που τα συμφέροντά τους άγονται και φέρονται σε υπόγειους και σκοτεινούς οικονομικούς διαδρόμους. Διαδρόμους που συναντιόνται τα πολιτικά και ιδιωτικά συμφέροντα. Θα πρέπει να γνωρίζουν όλοι, όσοι βάλουν την υπογραφή τους στην εκποίηση της ΔΕΗ, ότι θα κατηγορηθούν και θα καταδικαστούν στη συνείδηση των εργαζομένων και της κοινωνίας ως συμμέτοχοι, συνένοχοι σε ένα εθνικό έγκλημα. Κύριε Πρόεδρε, κύριοι Διευθυντές, κύριοι Μέτοχοι, συναδέλφισες και συνάδελφοι,
Η ΔΕΗ, στη βάση του ιδρυτικού του σκοπού, κατασκεύασε σταθμούς παραγωγής, άνοιξε ορυχεία, έκτισε φράγματα, ανέπτυξε ένα πραγματικό μεγάλο δίκτυο μεταφοράς υπερυψηλής τάσης και ένα εξίσου μεγάλο δίκτυο διανομής. Δημιούργησε ακόμα δεκάδες αυτόνομους σταθμούς παραγωγής στα νησιά μας, ενώ ήταν πρωτοπόρος στην ανάπτυξη των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας στην πατρίδα μας. Αυτό το μεγάλο έργο εξηλεκτρισμού και οι επενδύσεις που έγιναν απέτυσαν τεράστια κρατικά κεφάλαια, αλλά και κεφάλαια από τους φορείς των εργαζομένων. Και αυτό το κολοσιαίο έργο δεν θα είχε υλοποιηθεί με την ταχύτητα που έγιναν όλα αυτά και ίσως με μεγαλύτερο κόστος για τη ΔΕΗ, εάν η επιχείρηση δεν αξιοποιούσε τις ασφαλιστικές εισφορές των εργαζομένων της, τις οποίες αντί να τις αποδίδει σε κάποιο ταμείο, τις παρακρατούσε εκείνη, καθώς η ίδια η ΔΕΗ στη βάση ενός πρότυπου μοντέλου ήταν ασφαλιστικός του φορέας του προσωπικού της. Οι ασφαλιστικές εισφορές των εργαζομένων της επιχείρησης ήταν κεφάλαια που χρησιμοποιούσε η ΔΕΗ, αντί να δανείζεται με υψηλούς τόκους από τις τράπεζες. Αυτά τα κεφάλαια, αυτή η περιουσία που κεφαλοποιήθηκε στη διάρκεια αυτών των ετών, αναγνωρίστηκε με νόμο της Ελληνικής Βουλής και μάλιστα με μεγάλη κοινοβουλευτική πλειοψηφία. Και αυτή την περιουσία που πήγαν να μας υφαρπάξουν με τροπολογία, θα τη διεκδικήσουμε γιατί μας ανήκει και δεν την εκχωρούμε σε κανέναν. Για όλους εμάς, αλλά και για τις οικογένειές μας, το ζήτημα της ασφαλιστικής μας περιουσίας είναι κορυφαίο και αυτό δεν πρέπει να τα αγνοεί κανείς, ειδικά η κυβέρνηση και οι βουλευτές της που τη στηρίζουν. Όμως δεν μπορούν να διαφορούν για το ζήτημα της ιατροφαρμακευτικής μας περίθαλψης, που υποβαθμίστηκε ραγδαία στη διάρκεια των τελευταίων ετών.